Η Ρωσία μόλις εξαπέλυσε μία από τις βαρύτερες αεροπορικές επιθέσεις της χρονιάς, κατά τη διάρκεια της νύχτας, από τις 23 προς τις 24 Ιανουαρίου. Πάνω από 375 drones και 20 πυράβλοι χτύπησαν το ουκρανικό ενεργειακό δίκτυο, με στόχο τη διακοπή ρεύματος τον χειμώνα και τη χρήση του κρύου ως όπλου. Να κάνουν την καθημερινή ζωή ανυπόφορη. Αλλά η επίθεση δεν έκαμψε την Ουκρανία. Μέσα σε λίγες ώρες, το Κίεβο αντεπιτέθηκε. Αποθήκες πετρελαίου τυλίχθηκαν στις φλόγες και αποθήκες πυρομαχικών εξεράγησαν εκατοντάδες μίλια μακριά από το μέτωπο. Αυτό που προοριζόταν να βυθίσει την Ουκρανία στο σκοτάδι, αποκάλυψε κάτι εντελώς διαφορετικό. Την αυξανόμενη ευαλωτότητα της Ρωσίας. Ας το πάμε πιο αργά και ας δούμε τι συνέβη πραγματικά. Η επίθεση ξεκίνησε λίγο μετά τα μεσάνυχτα και κράτησε ως τις 5 το πρωί. Ο πρώτος ήχος που άκουσαν ήταν το βουητό των drones Σαχίντ και Γκαράν. Ήρθαν κατά κύματα, κρατώντας την αντιαεροπορική άμυνα ενεργή όσο η προσοχή ήταν στα drones. Μετά ακολούθησαν οι πύραυλοι. Ακολούθησαν οι βαλιστικοί πύραυλοι Ισκαντάρ, τα υπερηχητικά Ζιρκάν και στη συνέχεια οι παλαιότεροι KH-22. Κάθε τύπος είχε ρόλο, μαζί δημιουργούσαν πολυεπίπεδο πλήγμα. Βλέποντας που έπεσαν, η πρόθεση φαίνεται ξεκάθαρα. Χτυπήθηκαν εργοστάσια ενέργειας, υποσταθμοί και δίκτυα θέρμανσης. Το Κίεβο, το Χάρκοβο, το Τσερνίχιεβ και άλλες πόλεις δέχθηκαν ταυτόχρονες επιθέσεις. Δεν υπήρχε ένας στόχος, αλλά πίεση σε όλο το σύστημα ταυτόχρονα. Κάποιοι υποσταθμοί που υπέστησαν ζημιές τροφοδοτούν άμεσα πυρηνικές εγκαταστάσεις, αυξάνοντας τον κίνδυνο όταν διακόπτεται η παροχή ρεύματος. Ο κίνδυνος αφορά όχι μόνο τη διακοπή ρεύματος, αλλά και σοβαρά θέματα ασφάλειας που καμία χώρα δεν θέλει. Παράλληλα, επηρέασε έντονα την καθημερινότητα στο Χάρκοβο. Χτυπήθηκε μια μεευτική κλινική. Επλήγει ένα καταφύγιο που φιλοξενούσε εκτοπισμένες οικογένειες. Ένα νοσοκομείο υπέστη επίσης ζημιές. 19 άτομα τραυματίστηκαν, ανάμεσά τους και ένα παιδί. Την ίδια στιγμή, κατοικημένες περιοχές στο Κίεβο δέχονταν πλήγματα. Το εργοστάσιο Ρωσίν επλήγει και χιλιάδες σπίτια έμειναν χωρίς θέρμανση και ρεύμα λόγω θερμοκρασίας κάτω από 10 κρίση. Με το πρώτο blackout φάνηκαν αμέσως οι συνέπειες. Περισσότερα από 1,2 εκατομμύρια ακίνητα έμειναν χωρίς ρεύμα πανελλαδικά. Στο Κίεβο, περίπου 6.000 κτίρια έμειναν χωρίς θέρμανση. Αυτό σήμαινε ότι οι οικογένειες μαγείρευαν σε γκαζιέρες και κοιμώντουσαν με τα παλτά τους για να αντέξουν τη νύχτα. Τα νοσοκομεία γύρισαν σε εφεδρικές γεννήτριες, όχι ως προληπτικό μέτρο, αλλά επειδή δεν είχαν άλλη επιλογή. Στη Σερένη Χίβε, οι κυλιόμενες διακοπές έκτακτης ανάγκης βύθισαν μεγάλα τμήματα της περιοχής σχεδόν στο απόλυτο σκοτάδι. Το ενδιαφέρον είναι ότι αυτό δεν συνέβη μεμονωμένα. Την ώρα που γίνονταν οι επιθέσεις, ξανάρχισαν οι συνομιλίες με Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής στο Αμπουντάμπι. Ουκρανοί, Ρώσοι και Αμερικανοί διπλωμάτες συναντήθηκαν για να συζητήσουν τα επόμενα βήματα, αλλά η Ρωσία δεν απάντησε. Η συγκυρία ήταν πολύ σημαντική. «Απογοητευτικά», απάντησε από αέρος. Ο Υπουργός Εξωτερικών Ουκρανίας χαρακτήρισε τις επιθέσεις σκηνικές για προφανή λόγο. Αυτή δεν ήταν απλή επίθεση στην υποδομή, αλλά και στις διαπραγματεύσεις. Τα Ηνωμένα Έθνη και πολλές κυβερνήσεις συμμερίστηκαν αυτή την άποψη. Τα πλήγματα χαρακτηρίστηκαν ως απόπειρες στέρησης θέρμανσης και ρεύματος στους πολίτες το χειμώνα. Και σε περίπτωση που αναρωτιέστε, να γιατί αυτό έχει σημασία. Όταν τα κέρδη στο πεδίο της μάχης σταματούν και οι απώλειες αυξάνονται, η Ρωσία στρέφεται στον πόνο των αμάχων ως μοχλό πίεσης. Αυτή δεν είναι δύναμη αλλά απελπισία, μια συνηθισμένη τακτική στην Τσετσενία. Στη Συρία, η Μόσχα έμαθε πως ο πόνος των αμάχων είναι μέσω πίεσης. Η στρατηγική του Πούτιν ήταν πάντα να σπάει το ηθικό, κάτι που εφαρμόζει και στον πόλεμο της Ουκρανίας, ειδικά τώρα που αυξάνεται η εσωτερική πίεση και η αμφιβολία στον κύκλο του. Αλλά αυτή η αλλαγή απλώς τονίζει πόσο άσχημα γυρίζει μπούμερανγκ και η στρατηγική. Η Ρωσία ήθελε την Ουκρανία παγωμένη και διαλυμένη, αλλά ανταυτού βρέθηκε αντιμέτωπη με μια χώρα που έχει ήδη περάσει από αυτά. 3 χειμώνες χτισμένοι γύρω από την ίδια τακτική. Κάθε χειμώνας έχει αλλάξει. Το πώς ανταποκρίνεται η Ουκρανία φάνηκε σχεδόν αμέσως, δεδομένου του πόσο γρήγορα αντέδρασαν οι αντιαεροπορικές άμυνες της Ουκρανίας. Από τα 370, 5 συντρόουνς που εκτοξεύτηκαν καταρρίφθηκαν 357. Αναχαιτίστηκαν αρκετοί πύραυλοι. Τα συνεργεία έκτακτης ανάγκης και οι επισκευές ξεκίνησαν, ενώ οι επιθέσεις και οι συναγερμοί συνεχιζόταν. Αυτό δεν είναι πλέον το εύθραυστο ενεργειακό δίκτυο του 2022. Οι επιθέσεις ανάγκασαν την Ουκρανία να ξανασχεδιάσει το σύστημα. Η ενέργεια παράγεται πλέον πιο κατανεμημένα, οπότε η ζημιά σε ένα σημείο δεν παραλύει περιοχές. Τα συνεργεία επισκευών κινούνται γρήγορα και τα τοπικά κέντρα θέρμανσης ανοίγουν αμέσως. Ο κόσμος γνωρίζει τη διαδικασία. Τα τηλέφωνα φορτίζονται νωρίς, το νερό αποθηκεύεται, τα κεριά βγαίνουν, οι γείτονες φροντίζουν ο ένας τον άλλον.
επειδή η εμπειρία τους έχει διδάξει να στηρίζουν ο ένας τον άλλον. Ακόμη και όσοι βρίσκονται στο εξωτερικό, ακολουθούν το ίδιο μοτίβο. Όλοι παρακολουθούμε τι συμβαίνει στην Ουκρανία αυτή τη στιγμή, αυτές τις βίαιες ρωσικές επιθέσεις σε κρίσιμες υποδομές, σε ουκρανικές πόλεις, που φυσικά προκαλούν απώλειες αμάχων. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έστειλε χιλιάδες γεννήτριες στην Ουκρανία μετά τις ρωσικές ενεργειακές επιθέσεις, εξασφαλίζοντας λειτουργία νοσοκομείων και καταφυγίων στις διακοπές ρεύματος. Η Ολλανδία και η Γερμανία παρήχαν εξοπλισμό αξίας δεκάδων εκατομμυρίων ευρώ. Οι Ηνωμένες Πολιτείες πρόσφεραν εκατοντάδες εκατομμύρια για ανθρωπιστική και ενεργειακή βοήθεια. Αυτοί δεν είναι αφηρημένοι αριθμοί, μεταφράζονται άμεσα σε νοσοκομιακές πτέρυγες που παραμένουν ανοιχτές και σπίτια που παραμένουν ζεστά. Αν μετά από παγωνιά, εκρήξεις, στηριά Ελβετίας και αντιαεροπορική άμυνα είστε ακόμα εδώ, πατήστε εγγραφή. Αν η Ρωσία συνεχίσει να εκτοξεύει 375 drones μαζί, θα χρειαζόμαστε όλες τις ειδοποιήσεις για να μένουμε ενημερωμένοι. Η Ρωσία καταστρέφει θέρμανση και φως, ενώ η Ουκρανία προστατεύει, ξαναχτίζει και προσαρμόζεται ταχύτερα κάθε φορά. Κάθε επίθεση αποτελεί μάθημα που ενισχύει τον επόμενο στόχο, κάνοντας την Ουκρανία πεδίο δοκιμών του σύγχρονου πολέμου. Οι πολιτικές τεχνολογίες, όπως τα φτηνά drones, έχουν στρατηγικό ρόλο. Οι ουκρανικές δυνάμεις μάχονται με όπλα και ιδέες. Προσαρμόζονται άμεσα, μετατρέπουν εργαλεία σε άμυνα και αντιδρούν σε πραγματικό χρόνο. Οι στρατιώτες στην πρώτη γραμμή μαθαίνουν από κάθε επίθεση και μεταδίδουν τη γνώση αυτή. Όταν ο τρόμος δεν καταρρίπτει το δίκτυο, η Ρωσία έχει λιγότερες επιλογές. Κάθε αποτυχία αδειάζει τα αποθέματα πυράβλων και δείχνει πόσο κενές ήταν οι συνομιλίες στο Αμπού Ντάμπι. Η Ουκρανία όχι μόνο άντεξε την επίθεση, αλλά την αξιοποίησε δυναμικά. Η Ρωσία ήθελε την Ουκρανία αδύναμη, όμως τελικά προκάλεσε το αντίθετο. Αυτό το φυτίλι κάηκε κατευθείαν πίσω στα σύνορα. Με στοχευμένα πλήγματα σχεδιασμένα να χτυπήσουν εκεί που πονάει περισσότερο, τη μηχανή του πολέμου την ίδια. Ό,τι ακολούθησε ήταν ακριβές και στρατηγικό. Ουκρανικά drones και πύραυλοι χτυπούν βαθιά στη Ρωσία, πιο μακριά από όσο αναμενόταν. Χαρακτηριστικό παράδειγμα ήταν η επίθεση σε δεξαμενή πετρελαίου στην Πένζα, 325 μίλια από τα ουκρανικά σύνορα. Η επίθεση προκάλεσε μεγάλη φωτιά, με φλόγες ορατές από μίλια μακριά, που έκαιγαν μέρες παρά τις χαμηλές θερμοκρασίες. Δεν ήταν ατύχημα. Οι φωτιές αυτές είναι για να φαίνονται και να γίνονται κατανοητές. Δείχνουν ότι η Ουκρανία επεκτείνει την εμβέλειά της, η ρωσική πολεμική προσπάθεια είναι ευάλωτη και η αίσθηση ασφάλειας στη Ρωσία καταρρέει. Η Πένζα δεν ήταν η μόνη περίπτωση. Επιθέσεις έπληξαν αποθήκες πυρομαχικών, προκαλώντας εκρήξεις που φώτισαν τον ουρανό και έκαιγαν μετά το πρώτο χτύπημα. Επλήγησαν κέντρα εφοδιαστικής, διαταράσσοντας τις προμήθειες. Ζημιές σε υποσταθμούς και κατεχόμενες περιοχές διέκοψαν την ηλεκτροδότηση σε σιδηροδρομικές γραμμές και διοικητικά σημεία ρωσικών δυνάμεων, αποδυναμώνοντας σταδιακά το σύστημα. Δεν ήταν απλά εκδίκηση, αλλά στόχευαν στη μείωση της ικανότητας της Ρωσίας για σύγχρονο πόλεμο. Τα καύσιμα είναι απαραίτητα για άρματα μάχης, φορτηγά, αεροσκάφη και γεννήτριες. Η εφοδιαστική συνδέει όλο το πεδίο μάχης. Τα ουκρανικά χτυπήματα έχουν αχρηστεύσει το 10-15% της διηλιστικής ικανότητας της Ρωσίας. Αυτή η απώλεια είναι σημαντική. Λιγότερα καύσιμα στο μέτωπο, αυξημένο κόστος, βραδύτερη μετακίνηση και πίεση σε μια ήδη δοκιμαζόμενη οικονομία. Στη Ρωσία, ο αντίκτυπος επηρεάζει και το ευρύ κοινό, όχι μόνο τα καύσιμα και τον ανεφοδιασμό. Οι πολίτες τους οποίους είχε υποθεί ότι ο πόλεμος ήταν μακριά, τώρα βλέπουν εκρήξεις στο δικό τους έδαφος, καίγονται δεξαμενές πετρελαίου, ηχούν συναγερμοί αεροπορικής επιδρομής. Αυτή η παλιά αίσθηση της απόστασης εξαφανίζεται. Δηλαδή, απλώς ακούστε πόσο ανατριχιαστικά ακούγεται. Κάθε επιτυχία της Ουκρανίας αναγκάζει τη Ρωσία να απαντήσει με κόστος για την ίδια. Τα αντιαεροπορικά συστήματα μετακινούνται από το μέτωπο για να προστατεύσουν διελιστήρια, αποθήκες και πόλεις, μειώνοντας την κάλυψη σε κρίσιμες περιοχές. Λιγότερες άμυνες σημαίνει περισσότερες ρωσικές απώλειες ανεφοδιασμού και σωσμένες ουκρανικές ζωές. Η ακρίβεια διαδέχεται τον τρόμο και η ισορροπία αλλάζει, καθώς ουκρανικά drones εισχωρούν βαθιά στη ρωσική επικράτεια. Τη λεγόμενη αδιαπέραστη ασπίδα της Ρωσίας. Αποδεικνύεται ότι έχει πολύ περισσότερες τρύπες από ένα ελβετικό τυρί. Αυτές τις μέρες, πολλά από τα συστήματα της Ρωσίας είναι παλιά και λειτουργούν πέρα από τα όρια για τα οποία σχεδιάστηκαν. Τα αναχαιτιστικά αποτυγχάνουν, οι πύραυλοι αστοχούν, συντρίμμια πέφτουν σε κατοικημένες περιοχές. Αποθούσαν ουκρανική επίθεση με ντρόουν στο διελιστήριο Εφίψκι στις 20 Ιανουαρίου,
Ρωσικοί S-400 παρουσίασαν βλάβη και έπεσαν σε πολυκατοικία, τραυματίζοντας πολίτες, ανάμεσά τους και παιδί, και προκαλώντας πυρκαγιές. Στο Βελιγράδι και αλλού, οι κάτοικοι ζουν σε συνεχή συναγερμό, ακούγοντας τις προειδοποιήσεις που άκουγε παλιά μόνο η Ουκρανία. Η ηρωνία είναι εμφανής. Όπλα που υποτίθεται προστατεύουν πολίτες τώρα τους απειλούν. Οι ισχυρισμοί για άμυνα φαίνονται αβάσιμοι, καθώς οι παραβιάσεις συνεχίζονται κάθε βράδυ. Η συντήρηση των αμυντικών συστημάτων είναι πολύ ακριβή. Κάθε αντιαεροπορικός πύραυλος κοστίζει εκατοντάδες χιλιάδες δολάρια. Τα συστήματα ραντάρ παραμένουν ενεργά όλο το 24ωρο. Τα πληρώματα είναι εξαντλημένα. Οι πόροι εξαντλούνται πιο γρήγορα από ό,τι μπορούν να αναπληρωθούν. Την ίδια ώρα, η μάχη αποδυναμώνει τις ρωσικές δυνάμεις. Οι Ουκρανοί αξιωματούχοι αναφέρουν ότι οι ρωσικές απώλειες φτάνουν σε συγκλονιστικούς αριθμούς, πολύ πάνω από 1 εκατομμύριο. Τώρα, ορισμένες μέρες αναφέρονται απώλειες άνω των 1.000 στρατιωτών ημερησίως. Ακόμα και αν αυτοί οι αριθμοί αμφισβητούνται, η συνολική κλίμακα είναι ξεκάθαρη. Οι μηνιαίες απώλειες ξεπερνούν την ικανότητα της Ρωσίας να αντικαθιστά εκπαιδευμένους στρατιώτες. Οι μονάδες φτάνουν υποστελεχωμένες. Οι νεοσύλλεκτοι στέλνονται βιαστικά μπροστά με ελάχιστη προετοιμασία. Οι κρατούμενοι που στρατολογούνται εξακολουθούν να χρησιμοποιούνται. Οι λιποταξίες αυξάνονται, καθώς η πίεση μεγαλώνει. Η προσέγγιση της Ουκρανίας φαίνεται πολύ διαφορετική. Βασίζεται σε μεγάλο βαθμό στην τεχνολογία. Τα drones προκαλούν αναστάτωση. Τα όπλα ακριβίας πλήττουν σημαντικούς στόχους και οι πολυεπίπεδες αντιαεροπορικές άμυνες μειώνουν την έκθεση, οδηγώντας σε ανισορροπία. Η Ρωσία χάνει περισσότερα με λιγότερα, ενώ η Ουκρανία αξιοποιεί συνεχώς καλύτερα τους περιορισμένους πόρους της. Παράλληλα, οι εικόνες στη Ρωσία παραμένουν ίδιες. Υπάρχουν πάρα πολλοί από αυτούς. Η ενεργειακή τρομοκρατία δεν οδηγεί σε κατάρρευση εδώ, αφού η Ουκρανία προσαρμόζεται ταχύτερα από την κλιμάκωση της Ρωσίας. Κάθε χειμερινή επίθεση προσφέρει νέα μαθήματα. Κάθε επισκευή δυναμώνει το σύστημα και η βοήθεια αυξάνεται. Η ρωσική οικονομία πιέζεται από κυρώσεις, έλλειψη όπλων ακριβίας και μειωμένα έσοδα από διελιστήρια που δυσκολεύουν τη συνέχιση του πολέμου. Η Ουκρανία αξιοποιεί τους ρωσικούς χειμώνες για μάθηση και γίνεται πιο οξυδερκής, ενώ ο επιτιθέμενος επιμένει στη χρήση του ίδιου όπλου που φαίνεται να βλάπτει και τους ίδιους. Η κύρια βάση του ρωσικού βόρειου στόλου είναι χωρίς ρεύμα, με πολλά πολεμικά πλοία να παγώνουν στα νερά κοντά στο Μούρμανσκ. Διπλωματικά, η ζημιά είναι πραγματική. Ο βομβαρδισμός πόλεων κατά τις συνομιλίες στο Αμπού Ντάμπι υπονόμευσε την αξιοπιστία τους και κατέστρεψε κάθε ισχυρισμό καλής πίστης. Τώρα ενισχύει τη θέση της Ουκρανίας στο εξωτερικό και ενδυναμώνει τη στήριξη στην Ευρώπη, την Ουάσιγκτον και τα Ηνωμένα Έθνη. Οι επιθέσεις της Ρωσίας στις διαπραγματεύσεις μειώνουν την αξιοπιστία της, όχι τον φόβο της Ουκρανίας. Κάθε κλιμάκωση φέρνει και ένα απρόσμενο πλεονέκτημα. Αυτό φέρνει το Οργανισμός Βορειοατλαντικού Συμφώνου πιο κοντά και το αναγκάζει να λάβει σοβαρά την ανάσχεση. Μετά τον τελευταίο καταιγισμό, δεν υπήρξε δισταγμός. Αμέσως ζητήθηκαν περισσότερες αντιαεροπορικές άμυνες. Patriot, SAM-T, Iris-T και NASAM. Δεν πρόκειται για φιλανθρωπία, αλλά για ανάσχεση, δίνοντας στην Ουκρανία τα μέσα να αποτρέψει επιθέσεις που ίσως επεκταθούν στο Οργανισμός Βορειοατλαντικού Συμφώνου. Αυτή η αλλαγή δεν είναι πια θεωρητική. Ρωσικοί πύραυλοι πλησίασαν τα σύνορα του Οργανισμού Βορειοατλαντικού Συμφώνου. Το περιστατικό στην Πολωνία προκάλεσε συναγερμό στη συμμαχία και έδειξε το λεπτό περιθώριο. Ένας πύραυλος πέφτει λίγα μίλια πιο πέρα και ο πόλεμος πάβει να περιορίζεται, εξαπλώνεται στον χώρο του Οργανισμού Βορειοατλαντικού Συμφώνου, παρασύροντας πόρους και δεσμεύσεις που κανείς δεν θέλει να ενεργοποιήσει. Οι Βρυξέλλες παρακολουθούν επίσης στενά έναν ακόμη κίνδυνο. Τα ευρωπαϊκά ενεργειακά δίκτυα είναι συνδεδεμένα, οπότε μια επίθεση στις ουκρανικές υποδομές μπορεί να προκαλέσει διακοπές ρεύματος σε Ρουμανία ή Ουγγαρία και να κάνει τον πόλεμο πανευρωπαϊκό ζήτημα. Το Οργανισμός Βορειοατλαντικού Συμφώνου επιταχύνει κοινές ασκήσεις, εκπαιδεύοντας δεκάδες χιλιάδες στρατιώτες στις βαλτικές χώρες για αυξημένη ετοιμότητα. Η Ρωσία μιλά για πρόκληση. Το Οργανισμός Βορειοατλαντικού Συμφώνου για αποτροπή. Το μήνυμα, ένα λάθος, και η σύγκρουση επεκτείνεται σε περιοχές χωρίς πλεονέκτημα για τη Μόσχα. Η ανισορροπία υπάρχει και στα οικονομικά, με το ρωσικό έλλειμμα να αυξάνεται και τις κυρώσεις να περιορίζουν την πρόσβαση σε τεχνολογία. Η παραγωγή πυράβλων παραμένει πολύ κάτω από τα προπολεμικά επίπεδα. Η Ουκρανία, στο μεταξύ, έχει εξασφαλίσει αρκετά πακέτα βοήθειας, μεγάλο μέρος των οποίων στοχεύει άμεσα στην αντιαεροπορική άμυνα και στα συστήματα αντιμετώπισης drones. Η Ρωσία στηρίζεται σε κινεζικά δάνεια για να επιβιώσει, ανταλλάσσοντας άμεση στήριξη με μακροχρόνια εξάρτηση. Η Ουκρανία βασίζεται στη βιομηχανική υποστήριξη και αλυσίδες εφοδιασμού των συμμάχων της. Οι πόλεμοι δεν κρίνονται από το ποιος ρίχνει τις περισσότερες βολές σήμερα,
αλλά από το ποιος μπορεί να συνεχίσει να ρίχνει και αύριο. Και αυτή τη στιγμή η οικονομική ισορροπία γέρνει έντονα μακριά από τη Μόσχα. Και μιλώντας για την Κίνα, το Πεκίνο παλαιότερα προσέφερε έντονη στήριξη στα στρατηγικά συμφέροντα της Ρωσίας, αλλά τώρα βαδίζει σε τεντωμένο σκηνή. Συνεχίζει το εμπόριο σε drones, εξαρτήματα και ενέργεια για να μην αποξενώσει τη Μόσχα. Ωστόσο, η αυξανόμενη πίεση και οι κυρώσεις της Δύσης διαχέονται στις παγκόσμιες αλυσίδες εφοδιασμού, αναγκάζοντας τις κινεζικές εταιρείες να ανακατευθύνουν αποστολές, να αντιμετωπίζουν υψηλότερα κόστη συμμόρφωσης και να σταθμίζουν τους κινδύνους δευτερογενών κυρώσεων. Η σύγκρουση αυτή αλλάζει όχι μόνο την Ουκρανία, αλλά και την παγκόσμια ισορροπία. Συμμαχίες μετατοπίζονται, κυβερνήσεις και οικονομίες προσαρμόζονται. Κοιτάζοντας μπροστά, είναι δύσκολο να διακρίνουμε έναν ξεκάθαρο δρόμο προς την ειρήνη. Και οι δύο πλευρές οχυρώνονται. Με κάθε χτύπημα, οι πιθανότητες για μια διαπραγματευτική λύση φαίνονται όλο και πιο μακρινές. Αλλά αν η ιστορία μας έχει διδάξει κάτι, είναι ότι πόλεμοι σαν αυτόν δεν αναδιαμορφώνουν μόνο τα σύνορα, αλλά αναδιαμορφώνουν και την ίδια την έννοια της ασφάλειας και της κυριαρχίας στον σύγχρονο κόσμο. Τα σημάδια αυτού του πολέμου θα διαρκέσουν πολύ πέρα από το πεδίο της μάχης. Η ίδια η παγκόσμια τάξη μπορεί να επαναπροσδιοριστεί με τρόπους που μόλις αρχίζουμε να καταλαβαίνουμε στο τέλος της ημέρας. Οι πόλεμοι δεν χάνονται μόνο στα μέτωπα. Χάνονται όταν οι άνθρωποι σταματούν να πιστεύουν στην ιστορία που τους είπαν. Η Ρωσία έπληξε το δίκτυο της Ουκρανίας για να πλήξει το ηθικό, αλλά η Ουκρανία αντέδρασε αποτελεσματικά και απάντησε με ακρίβεια. Τα εργαλεία της Ρωσίας γίνονται όλο και πιο αμβλημένα, τη στιγμή που οι Ουκρανοί γίνονται όλο και πιο οξυδερκείς. Δεν αφορά ποιος αντέχει περισσότερο πόνο, αλλά πόσο αντέχει ένα αποτυχημένο σύστημα τις συνέπειες των επιλογών του. Η Ουκρανία αντέχει, η Ρωσία ραγίζει, ο κόσμος παρακολουθεί.